Να καθησυχάσουν την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για τη σχεδιαζόμενη συγχώνευσή τους επιδιώκουν και Μτσάινα και Σιντζέντα. Η Κομισιόν ανακοίνωσε ότι η Εθνική Κινέζικη Χημική Επιχείρηση και ο Ελβετικός Φυτοφαρμακευτικός Όμιλος προχώρησαν σε συγκεκριμένες δεσμεύσεις σχετικά με την ύψους 43 δισεκατομμυρίων δολαρίων συμφωνία. Η απορρόφηση της Σιντζέντα από την ChemChina έχει ήδη εγκριθεί από ρυθμιστές τόσο στις Ηνωμένες Πολιτείες όσο και στην Αυστραλία. Ο έλεγχος από τις Βρυξέλλες αναμένεται να έχει ολοκληρωθεί μέχρι την Άνοιξη, ενώ εκκρεμεί και το πόρισμα της Αμερικανικής Επιτροπής Ανταγωνισμού.